Όπως ανέφερε με ανακοίνωσή της η Ρωσική Προεδρία, σήμερα Παρασκευή, 31 Μαρτίου, πραγματοποιήθηκε τηλεδιάσκεψη του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν με τα μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας για να συζητήσει μαζί τους την επικαιροποιημένη έκδοση αντίληψης της εξωτερικής πολιτικής της Ρωσικής Ομοσπονδίας, καθώς επίσης και άλλα τρέχοντα ζητήματα. Κατά την ενακτήρια τοποθέτησή του, ο Ρώσος Πρόεδρος επισήμανε ότι οι ριζικές αλλαγές στις διεθνείς υποθέσεις ανάγκασαν τη Ρωσία να αναθεωρήσει σοβαρά τα κύρια έγγραφά της για το στρατηγικό σχεδιασμό, συμπεριλαμβανομένης της έννοιας της εξωτερικής πολιτικής της Ρωσικής Ομοσπονδίας, η οποία καθορίζει τις αρχές, τα καθήκοντα και τις προτεραιότητες της διπλωματίας της. Γι' αυτό λοιπόν το Υπουργείο Εξωτερικών, συνεργαζόμενο με το Προεδρικό Εκτελεστικό Γραφείο, το προσωπικό του Συμβουλίου Ασφαλείας, την κυβέρνηση και πολλά υπουργεία και υπηρεσίες, ολοκλήρωσε μια μεγάλης κλίμακας και σχολαστική εργασία για να ενημερώσει και να προσαρμόσει την έννοια στις σύγχρονες γεωπολιτικές πραγματικότητες. Και ο Βλαντιμίρ Πούτιν ολοκλήρωσε λέγοντας: «Σήμερα υπέγραψα εκτελεστικό διάταγμα για την έγκριση της επικαιροποιημένης αντίληψης εξωτερικής πολιτικής της Ρωσικής Ομοσπονδίας». Μάλιστα, ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών, Σεργέη Λαυρόβ, που πήρε αμέσως μετά το λόγο, είπε ότι προβλέπονται σημαντικές καινοτομίες στις προϋποθέσεις για τη χρήση βίας στην αυτοάμυνα ως μέρος της ανεφόρων τήρησης των σχετικών απαιτήσεων του άρθρου 51 του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Και συνέχισε λέγοντας: «Η ιδέα προβλέπει τη δυνατότητα λήψης συμμετρικών και ασύμμετρων μέτρων ως απάντηση σε εχθρικές ενέργειες κατά της Ρωσίας. Υπάρχει μία παράγραφος σχετικά με τη χρήση των ενόπλων δυνάμεων για την απόκρουση ή την αποτροπή ένοπλης επίθεσης στη Ρωσία και τους συμμάχους της. Έτσι, δηλώνουμε κατηγορηματικά ότι θα υπερασπιστούμε το δικαίωμα του ρωσικού λαού στην ύπαρξη και την ελεύθερη ανάπτυξη». Μιλάμε για μια πολύ σημαντική αλλαγή του δόγματος, της αντίληψης της εξωτερικής πολιτικής, η οποία, όπως είδαμε και από τα λόγια του Σεργέη Λαυρόβ, περιλαμβάνεται και παράγραφος για τη χρήση των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων. Φυσικά, αυτή η είδηση δεν έμεινε ασχολίαστη και από τη Ρωσίδα εκπρόσωπο του Υπουργείου Εξωτερικών, Μαρία Ζαχάροβα, η οποία και έγραψε στα social media: «Θα ζήσουμε τώρα με έναν νέο τρόπο. Η Ρωσία ενέκρινε μια νέα αντίληψη εξωτερικής πολιτικής. Δεν επικαιροποιήθηκε. Είναι καινούρια. Συγχαρητήρια». Απομένει τώρα να δούμε τι επιπτώσεις θα έχει αυτή στις ρωσοελληνικές σχέσεις, οι οποίες μετά την απόφαση της ελληνικής κυβέρνησης να έρθει σε ολική ρήξη με τη Μόσχα, βρίσκονται στο χειρότερο σημείο τους για εδώ και δεκαετίες. Καθώς δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι η ελληνική κυβέρνηση ήταν από τις πρώτες που απέστειλε στρατιωτικό υλικό στην Ουκρανία και που, όπως δήλωσε ο Υπουργός Άμυνας κ. Παναγιωτόπουλος πριν μερικές ημέρες, θα συνεχίσει να στέλνει.